Καλώς ήρθατε στο καινούριο επεισόδιο Food Project Stories. Εδώ από την τηλεόραση Κρέτα στο Ethereal White Resort με χορηγούς μας την Κρυβέκ και το Καλυμμένα Φρούτα. Έχουμε σήμερα κοντά μας τη χαρά να έχουμε έναν σπουδαίο μάγειρα, ένα πολύ σπουδαίο σεφ που έχει χαράξει την δική του πορεία σε σπουδαία και εμβληματικά εστιατόρια στη χώρα. Κοντά μας ο Χριστόφορος Πέσκιας. Χριστόφορε, καλώς ήρθες στο Food Project Stories. Καλώς σε βρήκα, Χρήστο. Θέλω λίγο να πούμε, γιατί είσαι ένας από τους πολύ σημαντικούς ανθρώπους στη γαστρονομία και τώρα και στο παρελθόν, αλλά και στο μέλλον. Θέλω λίγο να δούμε κάποια πράγματα, γιατί έχω την αίσθηση ότι έχει αφήσει το αποτύπωμα, το μαγειρικό, η καταγωγή σου από την Κύπρο και τα λοιπά, από τις παιδικές μνήμες, από όλο αυτό. Ο καθένας που μαγειρεύει, το παρελθόν που κουβαλώ, θα αφήσει το φαγητό μου. Ενώ είναι το πιο φυσικό πράγμα. Εγώ το κάνω κιόλας. Δηλαδή, πράγματα που είναι στη μνήμη μου θα τα βάλω με έναν τρόπο. Δεν κάνω παραδοσιακή, πρικιακή κουζίνα, δεν κάνω, αλλά κάνω πράγματα. Βάζω κόλιανδρο και μου λένε βάζει πολύ κόλιανδρο, είναι ασιάτικο. Κυπριακό τους λέω, δεν είναι ασιατικό. Πότε ήρθε το σκουλικάκι η πρώτη φορά, ας πούμε, στο μυαλό ότι θέλω να γίνω μάγειρας? Όταν ήμουν φοιτητής στην Αμερική. Και μαγείρευα σαν φοιτητής. Και μετά γνώρισα και έναν κορίτσι που της άρεσε και αυτή. Και μαγείρευα, περάσαν τα 2-3 χρόνια. Και μετά όταν ήρθα πίσω, μετά μου κόλλησε το μικρόβιο και δεν μπορούσα να σταματήσω. Άρα λοιπόν, μετά από την Αμερική, όταν ήρθες μετά Ελλάδα, μπήκες τέλος πάνω σε κάποιο μαγαζί, σε κάποιο εστιατόριο? Σε ένα μαγαζί στην Κηφισιά το 1992. 92 λοιπόν. Τότε είχες γεννηθεί και εσύ περίπου τότε. Καλά, όχι. Ήμουνα 12. Άρα λοιπόν, μπαίνουμε σε μια ας πούμε κουζίνα με το ενδεχόμενο ότι εγώ θέλω να γίνω μάγειρας, έχω στόχους, ή απλά μ' αρέσει αυτό και το κάνω προς στιγμή? Ήθελα να γίνω μάγειρας. Αυτό έτσι, οκ. Ήθελα να γίνω μάγειρας. Ήθελα να γίνω καλός μάγειρας. Τα τότε έτσι μαγειρικά πρότυπα της εποχής, το 92 ας το πούμε, όταν μπήκες εσύ, ποιους θυμάσαι? Στην Ελλάδα τότε δεν ήξερα και κανένα. Μόλις όταν ξεκίνησα, τον Λευτέρη άκουγα, τον Φάουερμπαχ, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Μετά ήταν 2-3 άλλα εστιατόρια, Γεροφίνικας. Τώρα τα ξεχνάω. Αλλά σαν δημιουργοί, ένας ήταν ο Φάουερμπαχ και δεύτερος ήταν ο Λευτέρης. Δεν υπήρχαν, θεωρώ, άλλοι. Ήταν και την παρόμοια εποχή ξεκίναγε και ο Χρύσανθος, ο Καραμολέγκος και ο Γιάννης κάπου εκεί ξεκίναγε. Δεν ξέρω αν είχε γίνει γνωστός ο Γιάννης. Ο Χρύσανθος έφτιαχνε το όνομα του στη Σαντορίνη, νομίζω. Μετά δεν ήρθε στην Αθήνα, άμα δεν κάνω λάθος. Ξέρω και ο Γιάννης δούλευε τότε. Αυτά ήταν οι πρώτοι. Ο Ζαν Ντεκριό. Γιάννης Γρυλιονάκης. Σπουδαία καριέρα επίσης. Σπουδαίος μάγειρας. Και δούλευε και σε ένα τριάστερο στο Σαντεράς, δεν δούλευε? Δεν θυμάμαι. Νομίζω στο Σαντεράς. Τότε εγώ πήγαινα στο δημοτικό. Άντε γυμνάσιο. Ξεκινάμε λοιπόν, γυρίζουμε Αθήνα, μπαίνουμε στο μαγαζί. Δεν γύρισα γιατί αντί να πάω Κύπρο ήρθα Αθήνα. Η αδερφή μου έμεινε εδώ. Πότε αναλαμβάνεις το πρώτο έτσι μαγαζί σαν σεφ πλέον? Σχεδόν ήταν αυτό το μαγαζί που πήγα, τον Τάση στην Κηφισιά. Ένα μικρό μαγαζί. Στην Κηφισιά ήταν γνωστό μαγαζί. Για χρόνια μετά ήρθε το 48. Αυτό ήρθε μετά. Δηλαδή έκατσα στην Κηφισιά 3 χρόνια, ξαναπήγα Αμερική. Δούλεψα σαν μάγειρα στην Αμερική και ξανά ήρθα πίσω το 97. Όπου βασικά πήγα σε ένα μαγαζί το Κολονάκι, το οποίο άνοιξε για το Camel Rock Café στην πλατεία Κολονάκι. 2 μήνες άντεξε, έκλεισε. Αλλά μετά, τέλος πάντων, μετά πήγε σε ένα άλλο που λέγεται Πόρτο Κολίνα και αυτό έκλεισε μετά από 2 μήνες. Τα έκλεισα. Όχι, τα έκλεισε. Πήγαινε καλά, τα ξέρεις. Και μετά πήγα στο rock and roll. Με τους πιτσιλίδες, με τους οποίους είμαι ακόμα. Είμαστε και συνέδροι σε κάποια μαγαζιά. Στο rock and roll, στον Μπαλτάζαρ,
Μετά έφυγα, πήγα στο 48. Μετά το 48 μετά από 5 χρόνια έκλεισε. Άνοιξε ένα δικό μου το P-Box. Μετά πήγα Μπαλτάζαρ και μετά ανοίξαμε και άλλα 2-3 με τους πιτσιλίδες. Και είμαι ακόμα στο Μπαλτάζαρ. Δεν πήγα σε πολλά μαγαζιά δηλαδή γενικότερα. Έχεις όμως μια απορία η οποία ξέρεις, έχει σηματοδοτήσει όπως τότε εσύ είχες ας πούμε τα πρότυπα που λες που δεν υπήρχαν και πάρα πολλά. Τώρα όμως είσαι... Πρότυπα είχα, απλώς στην Ελλάδα δεν ήξερα και πολύ. Στην Αθήνα πρότυπα θυμάμαι διάβαζα τον Μάρκο Πιέρ Γουάιτ το 87 όταν είμαστε Αμερική φοιτητής. Δούλεψα για τον Τσάρλι Τρότερ που τότε το 95 ήταν ένα από τα 2 καλύτερα εστιατόρια της Αμερικής, ήταν σπουδαίος. Ένας άλλος στην Αγγλία που διάβαζα το βιβλίο του, τότε δεν είχαμε και, ξέρεις, τα μύτια να βλέπουμε κτλ. Μανουάρο Κουάτ Σεζόν. Ένας Γάλλος που είναι στην Αγγλία, έχει 2 αστέρια Μισελέ. Ήταν ωραίος τύπος, το διάβαζα. Κάποιους Γάλλους της Nouvelle Cuisine, δηλαδή που τους μάθαμε τα αδέρφια Τρουακρό, τους διάβαζα αυτούς, τα αδέρφια Τρουακρό, ο Πολ Μποκιούς, ένας άλλος που πέθανε πέρσι, και όλοι οι τριάστεροι, της Nouvelle Cuisine της δεκαετίας του 70. Θεωρούσες ότι εγώ μπαίνω στην κουζίνα τώρα και κάποια στιγμή θα φτάσω στο σημερινό επίπεδο που είσαι τώρα? Είχες αυτή την αίσθηση ή την πρόθεση να πετύχεις, ας πούμε? Ήθελα να γίνω καλός μάγειρας. Δηλαδή, εγώ κοίταζα τους τριάστερους τότε. Διάβαζα για αυτούς. Δηλαδή, και όταν έφυγα το 1995, ήμουν στην Κουσία, δούλευα σε ένα εστιατόριο. Ήθελα να δω παραπάνω. Δηλαδή, και πήγα και όταν πήγα, τα βρήκα σκούρα κιόλας. Η πρώτη δουλειά που βρήκα σε αυτό το εστιατόριο που ήταν το Τσάρλι Τρότερ, είναι πασίγνωστο στην Αμερική. Πέθανε πριν 5 χρόνια, δεν θυμάμαι. Από ανέβρισμα κάτι. Αλλά ήταν το νούμερο 1, το νούμερο 2, ήταν στα 2-3 καλύτερα στον κόσμο. Ήταν σπουδαίο εστιατόριο. Στην Αμερική, όχι στον κόσμο. Είναι κάτι το οποίο έχεις σαν ανάμνηση από τότε, κάτι το οποίο της τότε εποχής τα μαγειρικά πράγματα με τις τώρα εποχής τα μαγειρικά πράγματα, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση. Άλλη η τότε εποχή και άλλη τώρα. Νοσταλγείς κάτι από τότε ή θα ήθελες την τότε εποχή κάτι που γίνεται τώρα? Το στυλ αλλάζει πολύ. Η ουσία δεν ξέρω πόσο αλλάζει. Να κάνεις καλό φαγητό. Το φαγητό, να σου το πω, στην Ελλάδα το φαγητό δεν έχει καμία σχέση το 1900, ας πούμε το 1997 ή αν θέλεις το 2000 με το 2025. Δεν έχει καμία σχέση. Είναι πολύ καλύτερο. Αλλά τότε οι μάγειρες δημιουργοί, ο πρώτος που βγήκε είναι ο Λευτέρης, στο Φάουερμπαχ. Πριν από αυτούς δεν υπήρχε ο μάγειρας δημιουργός ή ο μάγειρας εστιατόρας όπου είχε ένα όνειρο πώς τι φαγητό να βγάλει στον κόσμο. Υπήρχαν τα ξενοδοχεία, υπήρχαν κάποια εστιατόρια που το μάγειρα δεν τον ήξερε κανένας. Ήταν ο Γεροφήνικας. Ποιος ήταν ο σεφ του Γεροφήνικα? Ήταν μαστόρι, όχι ότι δεν ήταν καλοί μάγειρες, αλλά δεν ήταν η κουζίνα του δημιουργού. Τώρα έχουμε την κουζίνα του δημιουργού. Στην Γαλλία την κουζίνα του δημιουργού την έχουν από τη δεκαετία του 20. Ίσως και πιο νωρίς, δεν ξέρω. Πιθανό και πιο νωρίς, γιατί έχεις τον Εσκουαφιέρ, έχεις και άλλους πιο παλιούς. Εμείς δεν είχαμε την κουζίνα του δημιουργού. Στην Ελλάδα εξελίχθηκε πολύ αυτό το πράγμα. Ακόμα και πράγματα που φτιάχναμε στο 48, που ας πούμε άφησε την εποχή το 2004, τα κάνουν όλοι. Έχει εξελιχθεί πολύ η κουζίνα. Σε κάποιες χώρες που είναι εξελιγμένες, στη Γαλλία, αν τώρα το φαγητό είναι καλύτερο, αν είναι διαφορετικό είναι. Αλλά έτσι κι αλλιώς, ας πούμε, πώς είναι. Ο Ρομπουσόν, θυμάμαι που το διάβαζα το 96, έλεγε ο Ρομπουσόν, πρέπει να κάνουμε, λέει, δεν του άρεσε πολύ το fusion, η κουζίνα, λέει, με χαρακτήρα. Δηλαδή, το να κάνεις fusion, λέει, να κάνεις πάπια με μάγκο και έτσι, πας παντού, λέει, στον κόσμο, πας στη Νέα Υόρκη, πας
στην Ευρώπη, στην Ιταλία, στη Ρώμη. Προς τα ίδια φαγητά έλεγε. Θέλουμε κουζίνα με χαρακτήρα πιο τοπική, η κουζίνα της Αλσατίας, η κουζίνα του. Αυτά τα λέμε το 97, ακόμα τώρα τα λέμε, ακόμα σαν να είναι μόδα. Το λέμε, αλλά δεν κάνουμε κάτι όμως. Κάνουμε. Πώς. Είναι αρκετοί που κάνουν. Ναι, στο πλαίσιο, ρε παιδί μου, το γενικότερο, ας πούμε, υπάρχουν προσπάθειες, αλλά θα μπορούμε να πούμε τώρα ότι έχει, ας πούμε, η θέση που πρέπει ας πούμε, η κουζίνα ελληνική. Όλο και περισσότερο θεωρώ. Παίρνει ο Παπουτσάκης που είναι το κάνει στην Αθήνα, κριτική κουζίνα κάνει στο Φαραώ. Και μπράβο του Μανώλη. Εννοώ και το κάνει και πολύ ωραία νομίζω. Αλλά και άλλοι και εδώ κάνουν κάποιοι. Εδώ πήγαμε σε ένα καφενείο χτες, κριτική κουζίνα φάγαμε. Ναι. Άρα πώς, δηλαδή έχει το πώς το θέλουμε ακριβώς δεν είναι. Δηλαδή, αλλά έχει τώρα στην Αθήνα κάποτε και εξακολουθεί να είναι σπουδαίο εστιατόριο Σπονδί. Το καλό μας ανοίγαν τα καλά καινούργια εστιατόρια και ήταν γαλλική κουζίνα. Τώρα ακούς όλα αυτά που έχουν πάρει και αστέρι, τι κουζίνα έχουν, ελληνική κουζίνα έχουν. Άλλοι πες το κάνουν πιο καλά, άλλοι δεν το κάνουν, αλλά όλα το Σίτις έχει ελληνική κουζίνα, το Πέλαγος έχει ελληνική κουζίνα, ελληνικά προϊόντα δεν ανοίγουν. Ο Μακρύς είναι έτσι, το Δέλτα είναι έτσι, με ελληνικά προϊόντα, μια άλλη προσέγγιση, αλλά όλα την ελληνικότητα προσπαθούν να φέρουν μπροστά. Άπειρα στην Αθήνα. Ό,τι έχει και ιταλικά, σε μια μεγάλη πόλη. Ναι. Ό,τι έχει και ασιατικά. Ευτυχώς. Ο κόσμος πάει έξω, δεν θέλει να δει πράγματα. Ισχύει. Αλλά έχει και πολλούς και μικρούς και καινούριους μάγειρες και τα λοιπά που κάνουν ελληνική κουζίνα. Αν το κάνουμε καλά, δεν ξέρω. Επιλέγεις να μαγειρεύεις εσύ για σένα πιο πολύ το ψάρι ή το κρέας? Δεν το έχω σκεφτεί. Νομίζω το ψάρι. Χωρίς να το έχω σκεφτεί. Δεν το σκέφτομαι έτσι γιατί ποτέ δεν έκανα. Έχω μάγειρα σε εστιατόριο. Δηλαδή όπου έχω δουλέψει, ό,τι έχω κάνει και ψάρι και κρέας. Και κρέας. Αν με ρωτάς αν τι θα φάω, όταν βγαίνω έξω τελικά καταλαβαίνω ότι δεν τρώω κρέας. Δηλαδή και χτες είδες, εγώ κουκιά έφαγα χτες, τις παπούλιες και πράγματα που δεν μπορώ να βρω, τα σαλικάρια που μου αρέσουν και λόγω καταγωγής. Αλλά το θυμάμαι γιατί πήγα και την Κυριακή ήμουνα στο Χρόνι, ψάρι πήραμε. Ενώ δεν παίρνω κρέας, δεν είμαι και... Μ' αρέσουν πολύ οι σαλάτες, μ' αρέσουν πολύ τα λαχανικά, κουκιά, γκινάρες, μ' αρέσουν οι μπάμιες, καλά όλα μ' αρέσουν. Και τα γλυκά. Να πας σε εστιατόριο για να μην φας γλυκό, δεν έχεις πάει σε εστιατόριο. Έχουμε στην Ελλάδα σπουδαία προϊόντα. Έχουμε, πώς δεν έχουμε. Λαχανικά, άπειρα μπορώ να πω. Ψάρια. Τώρα στο κρέας, ας πούμε στο μοσχάρι δεν έχουμε μεγάλη ιστορία, έτσι. Ναι, δεν έχουμε αλήθεια είναι. Όχι, ούτε ιστορία. Έχουμε όμως νόστιμα, πολύ νόστιμα μοσχάρια, όμως δεν κάνουν για σχάρα δεν καλά, για σχάρα. Έχουμε πολύ ωραία. Δεν πολύ ξέρω, όπως επίσης έχουμε και πάρα πολύ νόστιμα βουβάλια. Όχι τόσα πολλά, στη Λίμνη Κερκίνης έχουμε. Αλλά τυριά πολύ ωραία. Εντάξει, δεν είμαστε και η Γαλλία. Καλά, ναι. 600 χρόνια, πόσα χρόνια, 500 χρόνια φτιάχνουμε τυριά. Εντάξει, έχουμε το δικό μας χαρακτήρα, ας πούμε. Έχουμε σπουδαία τυριά. Γιαούρτι, το ελληνικό γιαούρτι. Όλος ο κόσμος τώρα τρώει Greek yogurt. Τρώει φέτα. Λίγη επιτυχία αυτό το πράγμα. Ναι. Η χωριάτικη σαλάτα θεωρώ είναι η καλύτερη σαλάτα του κόσμου. Που όπως είπε και ο Ευαγγέλιο πριν από μια εβδομάδα εδώ πέρα, είπε ότι αλλά μόνο εδώ είναι νόστιμη στην Ελλάδα. Δυστυχώς. Γιατί αφού βάζουν μαρούλι, βάζουν ξύδι, βάζουν έτσι, δεν τα καταφέρνουν. Επίσης έχει σημασία γιατί όσο και εγώ είμαι από αυτούς που γκρινιάζουν πολύ για την ντομάτα, ότι δεν έχει καλή ντομάτα, δεν φέρε μου καλές ντομάτες. Έξω είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Ναι, είναι. Που είναι χάλια. Οπότε, άμα έχεις καλή ντομάτα, καλή φέτα, καλό λάδι, που έχουμε καλό λάδι, και καλή ρίγανη και μην πες καμιά βλακιά που είναι αποστηρωμένες αυτές. Έχεις καλό, δηλαδή, έχεις καλή σαλάτα. Αν έπρεπε να διαλέξεις έτσι 2-3 πιάτα που σε έχουν στιγματίσει στην καριέρα σου, είτε επειδή αγαπάς να τα μαγειρεύεις εσύ απλά, είτε
επειδή απλά αρέσουν πάρα πολύ στον κόσμο. Και θα έπρεπε να διαλέξεις 3 πιάτα. Διαχρονικά. Ναι, από τη μέρα που ξεκίνησες. Ξεκινήσω στο Πόρτο Κολίνα, ένα μαγαζί που ήταν 2 μήνες. Έκανα ένα κουνέλι με 2 τρόπους που μου άρεσε, αλλά το μαγαζί 2 χρόνια άντεξε. Ένα πιάτο, το φιλέτο ταύρου που κάναμε στο Rock and Roll. Στο Rock and Roll κάναμε μπέρκερ τότε, το 97. Φιλέτο ταύρου με πουρέ πατάτας και πάστα τρούφας και σάλτσα μαυροδάφνη. Ήταν τότε που ξεκίναγα με δειλά-δειλά. Δηλαδή, εγώ τότε είχα έρθει στην Ελλάδα. Την ελληνική, την πιο μοντέρνα ελληνική κουζίνα, σάλτσα μαυροδάφνης, όχι. Και αυτό ήταν από τους Γάλλους που φτιάχνα σάλτσα με πόρτο, και φτιάξαμε σάλτσα μαυροδάφνη. Το χταπόδι με τη φάβα και την τρούφα και τα καραμελωμένα κρεμμύδια που ακόμα το κάνει πολλοί κόσμος. Ίσως είναι ένα πιάτο που πάω και μια φορά πήγα σε ένα μαγαζί, να σας φτιάξω κάτι, ένα κλασικό πιάτο, μου λέει χταπόδι με φάβα και καραμελωμένα κρεμμύδια και τρούφα. Και λέω, να μου το φτιάξετε. Το 99 στο Παλτάζαρ και ακόμα και στον Τόπιο, ένα μαγαζί που έχουμε στο κέντρο, με Ζετοπολείο και στη Γλυφάδα, το φτιάχνουμε αυτό το πιάτο. Κάπως διαφορετικό, αλλά το φτιάχνουμε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει μάγειρας που ασχολείται με το ψάρι που να μην έχει βάλει στο μενού του φάβα με χταπόδι. Δεν υπήρχε πάντα. Κάποτε ξεκίνησε. Όχι, λέω τώρα δεν υπάρχει μετά. Νομίζω δεν υπάρχει. Δηλαδή... Ναι, μα το βλέπω σε μενού. Το βλέπω και καραμελωμένα κρεμμύδια. Που ήταν η φάβα η παντρεμένη. Η ορφάνη που φτιάχνα στη Σαντορίνη και στις Κυκλάδες και η παντρεμένη που ήταν με κρεμμύδι ομό. Δεν ήταν με... Μετά το σούσι ντομάτας. Σούσι ντομάτας, Στο 48 ήταν ένα πιάτο που βασικά ήταν ντομάτα γεμιστή, απλώς ήταν αποδομημένη. Κάναμε το ρύζι, κάναμε τη σάλτσα μας ξεχωριστά, βάζαμε γιαπωνέζικο ρύζι, τα ενώναμε είναι σαν να τρως ντομάτα γεμιστή και το βγάζαμε έτσι σαν νικήρι και από πάνω μια φέτα ντομάτας και το λέγαμε σούσι ντομάτας. Αλλά ήταν οι ντομάτες οι γεμιστές. Μετά ένα πιάτο στο P-Box που το είχα πολλά χρόνια και το είχα και μέχρι πρόσφατα και στο Παλτάζαρ που μου άρεσε και ήταν τόνος με μελιτζάνο σαλάτα και σάλτσα τεριάκι, ήταν λίγο φιούζο. Και ένα πιάτο που έχω τα τελευταία χρόνια πάλι που μου αρέσει είναι καρπάτσιο λαβράκι που είναι ελληνικό, είναι με αχινό, είναι με νερό ντομάτας, με καρδιές ντομάτας, το μυαλό της ντομάτας. Πού το βγάλεις αυτό το πιάτο? Και το 15, δεν θυμάμαι το 10. Okay. Και σε δίπλα σερβίρουμε και ψωμί που το κουτάς μες στο... Μια σαλάτα με μπελοφάσουλα που είναι πολύ αγαπημένο. Το μπελοφάσουλα είναι το αγαπημένο μου φαΐ. Μπελοφάσουλα, Πολύ αγαπημένο. Επειδή λίγο ψιλοπεινάσαμε τώρα, θα κάνουμε ένα διάλειμμα εδώ από το σάλονι του Ethereal White Resort και θα επανέλθουμε με τον Χριστόφορο Πέσκια να μας πει κι άλλες έτσι νόστιμες ιστορίες. Εδώ ξανά στο σάλονι του Ethereal White Resort από την τηλεόραση Κρέτα, Food Project Stories. Σήμερα έχουμε καλεσμένο τον Χριστόφορο Πέσκια, όπου κάναμε μια κουβέντα πριν για διάφορα έτσι πράγματα και διάφορα μαγειρικά αποτυπώματα που έχει αφήσει όλα αυτά τα χρόνια και για πολύ σπουδαία πιάτα που έχει βγάλει. Θα συνεχίσουμε την κουβέντα να πούμε και 2-3 πράγματα που έχουν πάει πολύ λάθος. Δηλαδή. Τι μπορεί να έχει πάει πολύ λάθος κάποια στιγμή σε κάποιο εστιατόριο που δεν έπρεπε να πάει λάθος? Σε μένα. Ναι. Τίποτα. Κάτι αστείο. Δεν έχω κάνει ποτέ λάθος. Κάτι πολύ αστείο, κάτι που ήταν πολύ... Ένα που το λέω συνέχεια, όμως βαρέθηκα να το λέω. Κοίτα, ας πούμε λάθη είναι καθημερινά τα λάθη. Το θέμα είναι πώς, δηλαδή καθημερινά, δηλαδή, να τα περιορίζεις. Όχι λάθος, κάτι που έτσι κάποιο αστείο... Την πρώτη μέρα που άνοιξε τον Παλτάζαρ, ήρθαν 140 άτομα, οι 70 φάγανε, οι υπόλοιποι φύγανε. Δεν φάγανε, δηλαδή, ήταν την πρώτη μέρα, ήταν μεγάλο project, κόλλησε η κουζίνα, οι 70 φάγανε, οι άλλοι δεν φάγανε. Εντάξει, καλό είναι. Ήσουν στο 50%. 50% επιτυχία. Ο Φέτερερ λέει στο τένις έχει κερδίσει τα 54%. Ορίστε, βλέπεις.
Δεν μου λες, έχεις βγάλει παιδιά. Έχουν δουλέψει μαζί σου παιδιά τα οποία έχουν πάρει το δικό τους το δρόμο, το μαγειρικό, έχουν και αυτή μια σπουδαία καριέρα. Αυτό είναι επειδή έχω κάνει πολλά χρόνια στη δουλειά. Το 92 μέχρι τώρα πόσο, 8 και 26. Δόξα σε Θεός, 34 χρόνια. 34 χρόνια. Και δεν σου φαίνεται ότι πάγας. Μικροδείχνω. Και ξεκίνησα στα 28 μου. Και ο Κοντιζάς, και η Γεωργιάνα, η Χιλαδάκη, και ο Χρόνης ο Δαμαλάς. Στο 48 δεν δούλεψα πολύ. Ένα χρόνο νομίζω. Ένα και κάτι η Γεωργιάνα. Ο Σωτήρης 5 χρόνια, αλλά και άλλα παιδιά. Και ο Χρόνης για λίγο, ο Δαμαλάς. Ο Χρόνης για λίγο, και αυτός κανένα χρόνο, δεν θυμάμαι. Ο Μπαλόπουλος, και αυτός 2-3 χρόνια ο Μπαλόπουλος. Και άλλοι, ο Αλέξανδρος ο Καρδάσης, ο Μωυσίδης, που τον ευάφτισα μια μέρα, του λέω θα γίνεις ζαχαροπλάστης και ήταν μάγειρας. Δεν είναι κακό να έχεις, επειδή μου ξέρω εγώ, γνώσεις μαγειρικές όταν μπαίνεις στο κομμάτι του γλυκό. Νομίζω όταν μπαίνεις στο... Νομίζω σε βοηθάει. Έχει και άλλη αντιμετώπιση. Σπίτι μαγειρεύεις? Ναι, αμέ. Αν είμαι σπίτι, γιατί τώρα η καθημερινότητά μου θα ξυπνήσω, θα ντυθώ και θα φύγω. Δεν κάθομαι σπίτι. Αλλά όταν θα είμαι σπίτι, εγώ θα μαγειρέψω. Οι Κυριακές που κάθομαι σπίτι, εγώ θα μαγειρέψω. Άμα είμαστε με άδεια, είμαστε διακοπές, εγώ θα μαγειρέψω. Δεν παίζει για να μαγειρέψει άλλος. Δηλαδή η γυναίκα μου αρνείται πώς, μου λέει γιατί σε πειρά. Σωστό. Και δεν της αρέσει και το μαγείρεμα πολύ. Υποφέρουμε και δύο νομίζω από την κατάλαβα από χτες από αυτό. Πού τρως καλά στην Αθήνα? Σε πολλά μέρη που τρώω. Έχεις κάποια έτσι, παιδί μου, στέκια που λένε ότι θα πάω? Δεν έχω στέκια, δεν μπορώ να πω. Γιατί 5 φορές τη βδομάδα είναι στο δικό μου μαγαζί. Και όταν πάω, δεν πάω σε ένα. Άμα εξαιρέσει το ρομπάτα του Χρόνη, που έχω πάει 4-5 φορές γιατί είναι Κυριακή και είναι και φίλος και τα λοιπά. Δηλαδή θα πάω και φίλοι μου. Δηλαδή θα πάω μια φορά γιατί αφού έχω 30 Κυριακές, πες και 20 καθημερινές. Μια μέρα θα πάω εδώ, θέλω να τα δω κιόλας, να δω και να πάω σε όλα τα καινούργια, να πάω και μια φορά δηλαδή Δεν είναι ότι λόγω δουλειάς δεν μπορώ να βγαίνω κάθε μέρα ή να βγαίνω 3 φορές τη βδομάδα, άντε θα βγω μία. Άρα μια φορά να πάω στο ένα, μια φορά να πάω στο άλλο. Δεν επαναλαμβάνω να πάω. Πολλά τα μαγαζιά τώρα, πολλά. Εάν το 2000 είχε 5 μαγαζιά να φας καλά, τώρα έχει 30 νομίζω. Θεωρώ τεράστια επιτυχία. Δηλαδή μην νομίζει κανένας ότι άμα πας ας πούμε δεν ξέρω να πω μια πόλη, δεν το ξέρω το Λονδίνο. Αν πας στο Παρίσι, δηλαδή χιλιάδες τα μαγαζιά που καλά. Όχι βέβαια. Παραπάνω θα είναι εντάξει άλλοι, δηλαδή είναι και άλλο μέγεθος. Είναι και άλλη αγορά. Εμείς ξεχνάμε καμιά φορά. Άμα πας στο Λονδίνο, το μέσον εισόδημα είναι 3 φορές. Το μέσον εισόδημα μπορεί να μην είναι 3 φορές το δικό μου, είναι παραπάνω. Αλλά το άλλο που γίνεται σε αυτές τις μεγαλοπόλεις, που είναι οικονομικά κέντρα, υπάρχουν πολλά expense accounts, τα εταιρικά. Τα εταιρικά ακόμα και εμάς στην Αθήνα είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Το εταιρικό ο τζίρος είναι μεγάλο κομμάτι της δουλειάς. Εδώ στο Ηράκλειο να υποθέσω δεν έχετε πολλά εταιρικά. Όχι αλήθεια είναι. Μειωμένα. Σε μια μεγάλη πόλη το εταιρικό κομμάτι του τζίρου είναι πολύ σημαντικό και βοηθάει πολύ. Και όσο μεγαλώνει αυτό το κομμάτι του τζίρου και όσο μεγαλώνει και άμα έχει επισκέπτες η Αθήνα τώρα που έχει 10 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο, γι' αυτό αυξάνονται και τα εστιατόρια. Γι' αυτό καλυτερεύει και η ποιότητα, γιατί υπάρχει και ο κόσμος που. Γιατί μοιραία ένα πιο καλό εστιατόριο θα είναι και λίγο πιο ακριβό, έτσι. Ναι. Άμα ψάξει να βρει και ένα πιο καλό κρέας, δεν λέω ότι δεν μπορεί να φας και φτηνά. Αλλά πολλές φορές, άμα πας σε ένα εστιατόριο που έχει αστέρι, θα είναι πιο ακριβό, θα δώσεις 120. Άμα ανοίξω στο χωριό μου εδώ ένα εστιατόριο και με 120 ευρώ το άτομο, δεν θα έχω πελάτες. Ενώ πρέπει να υπάρχει και η αγορά να υποστηρίξει τα πιο. Έχει φέρει γκρίνια η οικονομική κρίση στους πελάτες εννοώ. Έχει ακριβήνει πολύ εστίαση. Και το ξέρουμε, το κόστος εργασίας. Εντάξει, δικαιολογημένα νομίζω. Ναι, δικαιολογημένα είναι. Απλώς όμως για τον κόσμο δεν είναι εύκολο, διότι και ο κόσμος
Εκεί που πλήρωνε το ρεύμα, το πλήρωνε 70 ευρώ, ξέρω, τώρα το πλήρωνε 110. Μειώθηκε η αγοραστική δύναμη του μέσου Έλληνα. Και αυτό, μα είναι πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα γιατί θα πιέσει την αγορά. Έχει πάντα δίκιο ο πελάτης. Ναι, πρέπει να το πω αλλιώς. Μου το είπε μια καθηγήτρια πριν 200 χρόνια, νομίζω. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο εφόσον μπορούμε να του λύσουμε το πρόβλημά του. Δηλαδή, αν έρθει στο εστιατόριο και λέει φτιάξτε μου ελάφι και δεν έχει ελάφι, μπορεί να το έχει δίκιο. Μπορεί να το δει στο ελάφι. Λέω ένα παράδειγμα. Ναι, εντάξει. Άμα δηλαδή θέλω καλύτερο. Εφόσον είναι ας πούμε εφικτό αυτό το οποίο ζητάει. Όταν είναι παράλογο και. Εγώ θεωρώ δεν κάνει να. Δηλαδή έρχεται ένα άνθρωπο και. Αυτό δεν είναι ψημένο σωστά. Το κοιτάω. Εμένα σωστά μου φαίνεται ψημένο. Και έχω και εμπειρία. Λένε εγώ ότι ξέρω μαγειρεύω. Δηλαδή πρέπει να πάει να του πει του πελάτη ότι έχει άδικο. Όχι βέβαια. Δεν μπαίνει σε κάποια τέτοια διαδικασία. Μα δεν υπάρχει λόγος να κάθεσαι να τσακώνεσαι με τον άνθρωπο γιατί λέει αυτό το θέλω πιο πολύ ψημένο. Α το ψήσω. Αλλά δεν σημαίνει ότι πάντα μπορεί να του ικανοποιήσει. Δηλαδή μπαίνει και μου λέει θέλω αυτό το τραπέζι. Μα αυτό το τραπέζι το κλείσει ένα άλλο πελάτη. Τι, θα διώξω τον άλλο για να βάλω εσένα. Δηλαδή, καμιά φορά δεν μπορεί να του κάνει όλα τα χατήρια. Ναι. Μου τύχει ένα άνθρωπο στην Κηφισιά να λέει, αν ήμουν εγώ, μου λέει, θα έδιωχνα κάποιον να με βάλω εμένα που δεν έχει κάνει κράτηση. Του λέω, εγώ δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Ενώ παίρνω τηλέφωνο και με το ζόρι βρες μου τραπέζι. Ένα εστιατόριο έχει 50 θέσεις. Άμα γεμάτες, έχει γεμάτες. Πού να σε βάλω. Ναι. Να χτίσω ένα τραπέζι εκεί. Μα και δεν το πιστεύω και πολλοί κόσμοι. Θα βρεις. Πού θα βρω. Ιδίως άμα μικρά. Πες ότι με μεγάλο εστιατόριο κάτι μπορεί να γίνει. Μου είχε στην Κηφισιά το P-Box που ήταν ένα κουτάκι, ένα μικρό εστιατόριο. Αν ήθελε ένα τραπέζι να γίνει από 4-5, καμιά φορά δεν γινότανε. Και δεν σε πιστεύουν. Γιατί ήταν ένα. Δεν ξέρω αν είχε πάει, αν το έχει ακούσει. Το έχω ακούσει. Ένα κουτάκι ήταν. Δεν χώραγε πέπτη γιατί δεν μπορούσε να κάτσει, γιατί το άλλο ήταν δίπλα. Άρα έχει δίκιο. Ο πελάτης, ναι, δεν έχει λόγο να. Ο πελάτης θέλει το κρέας πιο ψημένο, να το ψήσω. Το θέλει. Δεν μ' αρέσει, σεβαστό. Αλλά δεν μπορούμε, νομίζω, πάντα να τον ικανοποιήσουμε. Τα τελευταία χρόνια με τις εκπομπές μαγειρικής και τα λοιπά, όλος ο κόσμος έχει, ας πούμε, αποκτήσει. Έχει άποψη και εικόνες και τα λοιπά και έχουν γίνει όλοι έτσι οι δήμονες. Σου έχει τύχει κανένας τέτοιος περίεργος να, ας πούμε, να έχει πολύ ισχυρή άποψη και να είναι λάθος όμως αυτό το οποίο λέει. Είπαμε, το λάθος το εξηγήσαμε. Δεν ξέρω αν υπάρχει λάθος. Θα σε βγάλει, ας πούμε, από τα ρούχα σου, ρε παιδί μου, για να. Όχι, δεν πρόκειται. Θα με βγάλει από τα ρούχα να μου πει ψεύτη. Ναι. Άμα μου πει δεν ξέρεις να μαγειρεύεις, σεβαστό. Ναι. Το δέχομαι. Αν είναι γεννής, ας πούμε. Όχι, άμα μου πει αυτό το ψάρι δεν είναι τέτοιο. Δεν είναι σφυρίδα, θα μου πει, είναι τέτοιο. Εγώ ξέρω τι γόρασα. Άμα μου πει ψεύτη, θα με βγάλει από τα ρούχα. Άμα μου πει δεν είσαι καλό μάγειρα. Άρα. Δουλεύω 30 χρόνια τώρα. Αυτό είμαι, δεν έχω άλλο. Έχεις μια άποψη, θα τη χαίρεσαι. Ενώ δεν θα με χαλάσει. Δηλαδή, ό,τι έρχεται, έχει τύχει να έρθει κόσμο να μου λέει χάλια. Μου έχουν πει είναι χάλια πριν χρόνια. Άρα. Δεν θα κάτσω να. Δηλαδή, όλοι έχουν. Δηλαδή, ξέρεις την ιστορία που λένε οι Αμερικάνοι. Οι απόψεις είναι. Ναι. Σαν κάτι τρύπες. Ναι. Όλοι έχουν από μία. Δεν θα με χαλάσει αυτό το πράγμα. Ναι. Πολλοί το παίζουν. Δηλαδή τώρα και με το. Και με το Masterchef έρχονται το τραγανό στοιχείο. Το τραγανό στοιχείο του πιάτου. Εγώ δεν θέλω να βάλω τραγανό στοιχείο σε αυτό το πιάτο. Ενώ εντάξει, αλλά απ' την άλλη καλό είναι γιατί μαθαίνει ο κόσμος. Πέρα από το μπορεί να το κοροϊδεύουμε εμείς, ότι απλώς να καταλάβουν και δηλαδή είναι που σαν τη γυναίκα μου διαβάζει όλα τα ιατρικά και μετά ο γιατρός Κατερίνα, ας πούμε. Ότι, δηλαδή, αν διαβάζεις λίγο για τη μαγειρική, δεν είσαι και ειδικός. Όχι, βέβαια. Εγώ, άμα διαβάζω αυτό, έχω βήχα και μπαίνουμε στο ίντερνετ και άμα έχεις τέτοιο βήχα,
Και σου βγάζει το ίντερνετ μία. Πάντα είναι ότι έχεις καρκίνο. Ναι, όχι, αλλά. Πάντα καταλήγει εκεί. Έχω ξεχάσει ότι υπάρχουν ειδικοί για το κάθε πράγμα και πας στον ειδικό για να σου πει. Πας στον γιατρό για να σου πει. Και στη μαγειρική ισχύει αυτό λίγο, αλλά στη μαγειρική είναι και λίγο πιο υποκειμενικό, οπότε όλοι έχουμε από μια άποψη. Έχουμε ελπίδες για τα νέα παιδιά που βγαίνουν τώρα. Βέβαια. Αγαπούν τη δουλειά τους, έχουν στόχους, έχουν έτσι. Πολλοί γκρινιάζουν για τη νέα γενιά. Νομίζω είμαστε λάθος όλοι που γκρινιάζουμε. Με την έννοια πρέπει να μπούμε ιδίως μετά την καραντίνα. Έχω προσέξει ότι νέα παιδιά δεν θέλουν πολύ να ταλαιπωρηθούν. Δεν θέλουν πολύ να ταλαιπωρηθούν. Όχι όλοι. Γιατί βλέπω και νέα παιδιά που είναι πολύ. Θέλουν να το πάνε μέχρι εκεί που πάει. Απλώς υπάρχει και μια τάση ότι μην με πείσεις πολύ, αλλά το βλέπω και στο δικό μου παιδί αυτό. Νομίζω αυτή είναι η εποχή. Ιδίως μετά την καραντίνα και τα παιδιά που το ζήσαν αυτό το πράγμα, φαντάσου να είσαι 16-17 χρονών και να ζεις 2 χρόνια στο σπίτι, πιέστηκες. Ναι. Και δεν θέλω να πιέζονται άλλο. Παλιά είμαστε σε εισαγωγικά, εγώ δούλευα 12 ώρες και δούλευα έτσι, ενώ τώρα τα νέα παιδιά δεν θέλουν. Νομίζω μπορεί να είναι και για καλό αυτό. Αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν οι απαιτήσεις. Να μην τους κρίνουμε, δηλαδή κρίνουμε τα πράγματα από τις δικές μας εμπειρίες. Αλλά εγώ βλέπω πολλούς νέους μάγειρες που είναι καλοί, ότι μπορεί να μην θέλουν να ταλαιπωρηθούν, μπορεί να μην θέλουν να τους πεις πολλά. Πάντως η κουζίνα καλυτερεύει στην Αθήνα. Οπότε, δηλαδή, θυμάμαι το 12 για μένα, όταν ήρθε η οικονομική κρίση, το 12 που πρώτα η κρίση. Με τα capital controls κτλ. Κάποια κοντώσουν και πιο μετά. Η κουζίνα τότε έκανε άλματα. Θεωρώ τα τελευταία κάνα 2 χρόνια βλέπω πράγματα που δεν μου αρέσουν, γιατί ξανααποκτήσαμε λεφτά και βάζουμε παντού χαβιάρι. Ενώ τότε που δεν μπορούσαμε να βάλουμε φιλέτο, να στακώ, πρέπει να γίνουμε πιο δημιουργικοί. Πρέπει να μαγειρέψουμε με τη σαρδέλα, να γίνουμε πιο δημιουργικοί, να ασχοληθούμε να κάνουμε το φαγητό νόστιμο. Τώρα παντού βάζουν και λίγο χαβιάρι. Παντού τρίβουν τρούφα. Έκανε έτσι και λίγο βλακή αυτό το πράγμα. Είσαι καλύτερος μάγειρας άμα τρίψεις παντού τρούφα. Ή άμα βάλεις παντού, ξέρεις, και στο σοκολάτα χαβιάρι και παντού χαβιάρι. Είσαι καλύτερος μάγειρας. Όχι, απλώς κοιτάς το Instagram παραπάνω. Είσαι της... Είμαι της καλής μαγειρικής. Ότι ξεκίνησε από την κατσαρόλα η μαγειρική. Όχι, είμαι η καλή μαγειρική. Δηλαδή, ό,τι και να είναι. Κρέας της χαρά, να το ψήσεις σωστά. Ναι. Μπορεί ο πελάτης να θέλει καλοψημένο, αλλά αν μιλήσουμε σαριδική, εγώ την πριζόλα μου δεν μπορώ να φάω καλοψημένη. Ο πελάτης έχει δίκιο. Έχει, αλλά εγώ δεν τη φάω καλοψημένη. Άμα του αρέσει τον πελάτη. Και σαν ειδικός, λέω. Οφείλεις να του πεις ποιος είναι ο τρόπος, ο πιο σωστός και ο πιο ενδεδειγμένος, ας το πούμε. Από εκεί πέρα ο πελάτης, αν θέλει να το φάει μαύρο καμένο, ας το φάει μαύρο καμένο. Για το ψάρι ορίμανσης. Τι γνώμη σου? Έχω φάει 2-3 φορές, δεν έχω ασχοληθεί πολύ. Δεν το ξέρω ακόμα. Έχω φάει κάποιες φορές. Κάποια ψάρια γίνονται. Θεωρώ δηλαδή το κάνουνε, δεν νομίζω να βλακεία. Δεν είμαι σίγουρος, δεν το ξέρω καλά. Δηλαδή, δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή, ναι. Νομίζω έχει ουσία. Δεν είμαι σίγουρος, δεν μπορώ να πάω, γιατί δεν έχω ασχοληθεί. Όπως μου είχες πει, έχω αποφασίσει να ασχοληθώ, ενώ δεν έχω ασχοληθεί με το ψάρι ορίμασης. Οκ. Κρέας. Κρέας ορίμασης σίγουρα. Ναι, βέβαια. Τώρα το μοσχάρι ιδίως, άμα δεν οριμάσει. Το μοσχάρι δεν τρώγεται. Και ένα πρόβλημα που είχαμε εμείς σαν Έλληνες που δεν το ξέραμε το μοσχάρι, τώρα να είναι φρέσκο. Ενώ... Ναι, από το σφαγείο στο κουτσούρι. Ναι, πρέπει να κάτσει τουλάχιστον, πρέπει να οριμάσει. Ναι. Δεν γίνεται να μην οριμάσει το μοσχάρι. Ακόμα και το κουνέλι θέλει 24 ώρες. Πώς βλέπει ο Πέσκιας μετά από 5 χρόνια τον εαυτό του? Δεν έχω σταματήσει να ελπίζω να είμαι καλά. Να είναι υγιής σίγουρα.
Σίγουρα εγώ θέλω να μαγειρεύω. Δηλαδή, μ' αρέσει η μαγειρική. Εγώ ξυπνάω, δηλαδή πάω στη δουλειά και ξεχνάω τι ώρα είναι. Σίγουρα δεν θέλω να πάρω σύνταξη. Απλώς δεν θέλω να το κάνω υποπίεση τόσο πολύ. Καμιά φορά το κάνουμε υποπίεση. Έχει κάποιος 8 μαγαζιά, τρέχει. Δεν λέω ονοματά. Το κάνεις υποπίεση. Θα ήθελα να το κάνουμε να μην είμαι υποπίεση πολύ. Όταν είσαι στην κουζίνα, πριν λες ότι είμαι στην κουζίνα τέλος πάντων και δεν θυμάμαι τι ώρα είναι κτλ. Υπάρχει κάποιο χόμπι πέρα από τη μαγειρική όπου ο Πέσκιας είναι εκεί και το κάνει και ασχολείται και του δίνει την ίδια χαρά όταν ας πούμε μαγειρεύει? Κινηματογράφος μου άρεσε πολύ και όταν είχα πάει πανεπιστήμιο πήρα και μαθήματα. Ακόμα ασχολούμαι, μου αρέσει πολύ. Άλλο χόμπι. Όταν ήμουν μικρός... Έπαιζες τάβλη? Όχι. Πήγαινα κάθε Κυριακή τέτοια εποχή, μάζευα σπαράκια με τον πατέρα. Και αύριο θα πάω στη Μάνη πρώτα ο Θεός και θα πάω να μαζέψω σπαράκια. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα γιατί το έκανα... Από παιδί, Αλλά δεν μπορώ να πω ότι το κάνω. Τώρα, αν το κάνω μια φορά το χρόνο, η παλιά πηγαίναμε 2 μήνες. Εκεί και μαζεύαμε και τα χόρτα και μαζεύαμε και μανιτάρια όταν ήταν. Δηλαδή το κάναμε ωραία στην εξοχή. Μ' αρέσει. Τώρα λέω μ' αρέσει, δεν νομίζω να φύγω από την Αθήνα, αλλά μ' αρέσει η επαρχία. Για λίγο μια βόλτα, ξέρω εγώ, να όχι, να θα πάρεις πάρω τον να αέρα μείνω, σου αλλά μου λέει η γυρίσεις. γυναίκα μου να πας μου λέει. Να πας μόνος σου. Μόνος μου, δεν πάει. Οπότε λέω να μείνω με την γυναίκα μου. Λοιπόν, Χριστόφορε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είσαι καλά. Πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη τιμή που ήσουν εδώ σήμερα. Και ευχαριστώ γιατί και χτες πάγαμε και το ευχαριστήθηκε πολύ καιρό να φάω το κουκιά με τις σαγκινάρες. Με τον Χριστόφορο Πέσκια, με την πολύ όμορφη έτσι κουβέντα που είχαμε, θα κλείσουμε και το σημερινό Food Project Stories εδώ από την τηλεόραση Κρέτα στο Ethereal White Resort. Κρυβέκ και καλημέρα από τα ηχορηγή μας. Θα κλείσω όπως κλείνω πάντα. Το έχετε βαρεθεί να τα ακούτε τώρα και περίπου 10 χρόνια. Να μπαίνετε στις κουζίνες, να μαγειρεύετε γιατί μας κάνει πιο καλούς ανθρώπους. Να είστε καλά.